Το όνομά μου είναι Τέσσα Μέιερς. Είμαι 31 ετών. Και πριν από 2 χρόνια, ο μπαμπάς μου με απέρριψε μέσω μηνύματος κειμένου. 14 ώρες πριν περπατήσω προς το γάμο, το τηλέφωνο μου ήχησε με 6 λέξεις από τον πατέρα μου. Δεν είσαι πλέον η κόρη μου. Και μετά η μητέρα μου, ο αδερφός μου και 3 από τις θείες μου συμφώνησαν μαζί του. Όλοι τους. Επειδή δεν ήθελα να προσθέσω 4 ονόματα στη λίστα των καλεσμένων μου. 4 ονόματα, 4 παιδιά που είχα συναντήσει λίγες φορές. Αυτό ήταν όλο που χρειαζόταν για να χάσω ολόκληρη την οικογένειά μου μέσα σε μία νύχτα. Αλλά το μέρος που με κράτησε ξύπνια μέχρι τις 3 το πρωί, σβάει χρόνια μετά, ήταν αυτό. Ο πατέρας μου δεν γύρισε πίσω επειδή μου έλειπε. Γύρισε πίσω επειδή χρειαζόταν την υπογραφή μου σε ένα έγγραφο. Και όταν απάντησα με 4 λέξεις, ολόκληρο το σχέδιο συνταξιοδότησής του κατέρευσε. Πριν σε πάω πίσω σε εκείνη τη νύχτα, σε παρακαλώ, πάτησε like και εγγραφή. Ρίξε μια ματιά στην τοποθεσία και την τοπική ώρα στα σχόλια. Μου αρέσει να βλέπω από πού ακούτε όλοι εσείς. Τώρα, ας σε πάω πίσω σε μια Παρασκευή βράδυ τον Σεπτέμβριο, τη νύχτα πριν από το γάμο μου και την τελευταία φορά που άκουσα τη φωνή του πατέρα μου για 2 χρόνια. Αλλά πρώτα πρέπει να σου πω για τη γιαγιά μου. Η Ruth Μέιερς ήταν η γυναίκα που κρατούσε ένα βάζο με καραμελίτσες βουτυρόσκονης στο πάγκο της κουζίνας της και αποκαλούσε όλους γλυκό, ακόμα και τον ταχυδρόμο. Ζούσε μόνη της σε ένα μικρό σπίτι Cape Cod έξω από το Ζάνεσβιλ του Οχάιο, με έναν κήπο που έβγαζε περισσότερα ντομάτες από ό,τι μπορούσε να φάει μια άνθρωπος. Σακέδινε τα περίσσευα σε κασέλες με καφέ χαρτί και χειρόγραφες σημειώσεις μέσα. Ήταν το μόνο άτομο στην οικογένειά μου που ποτέ δεν έκανε την αγάπη να φαίνεται σαν μια συναλλαγή. Όταν ήμουν 27, η γιαγιά Ρουθ διαγνώστηκε με καρκίνο στους πνεύμονες. Στάδιο 4. Το βρήκαν αργά. Είχε βήχα για μήνες, αλλά έλεγε συνέχεια πως ήταν απλά η σκόνη από τον κήπο της. Μέχρι που πήγα να την δω, ήδη ήταν σε οξυγόνο, καθισμένη στην πολυθρόνα της με μια κουβέρτα στα γόνατά της, φαίνεται πιο μικρή από ποτέ. Έμεινα 3 εβδομάδες, κοιμόμουν στον καναπέ της, έφτιαχνα σούπες που ελάχιστα έγκυται. Ένα απόγευμα. Αυτό ήταν ίσως 4 ημέρες πριν πεθάνει, άρπαξε το χέρι μου και το έσφιξε πιο δυνατά από ό,τι πίστευα ότι είχε ακόμα στη διάθεσή της. Έβαλα στην άκρη κάτι για σένα, είπε. Μην αφήσεις κανέναν να σου πει ότι ανήκει σε αυτούς. Αλλά δεν κατάλαβα. Νόμιζα ότι εννοούσε το σπίτι ή ίσως τα δαχτυλίδια της. Της φίλησα το μέτωπο και της είπα να ξεκουραστεί. Πέθανε μια Πέμπτη πρωί το Μάρτιο. Είχα κρατήσει το χέρι της. Μόνο 2 χρόνια αργότερα, 2 χρόνια μετά το γάμο μου, 2 χρόνια μετά το μήνυμα κειμένου, κατάλαβα τελικά τι εννοούσε. Η γιαγιά Ρουθ είχε ορίσει εμένα ως μοναδική κληρονόμο στο λογαριασμό συνταξιοδότησης της. Όχι ο πατέρας μου, όχι ο θείος μου, εγώ. Και αυτή η μία απόφαση θα άλλαζε τα πάντα. Οι γονείς μου χώρισαν όταν ήμουνα 14 ετών. Δεν ήταν δραματικό. Χωρίς φωνές, χωρίς σπασμένα πιάτα. Απλώς η μητέρα μου κάθε πρωί καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας και μου έλεγε εμένα και τον αδερφό μου τον Γκάιλ ότι ο μπαμπάς μετακομίζει σε ένα διαμέρισμα στην άλλη άκρη της πόλης. Ο Γκάιλ έκλαψε. Εγώ όχι. Απλώς έφαγα τα δημητριακά μου και πήγα σχολείο. Ο μπαμπάς μου δεν ήταν κακός πατέρας τότε. Ήταν αυστηρός. Ο τύπος που περίμενε ένα σταθερό χέρι και ένα «ναι, κύριε», αλλά εμφανίστηκε. Πήγαινε στα παιχνίδια βόλεϊ μου. Με βοηθούσε με την άλγευρα παρόλο που μισούσε τα μαθηματικά. Με πήγαινε στη γιαγιά Ρουθ κάθε δεύτερο Σαββατοκύριακο, χωρίς να γκρινιάζει. Ο Γκάρι Μέιερς ήταν ένας αξιοπρεπής πατέρας, απλώς όχι ευέλικτος. Μετά γνώρισε την Τζολίν. Ήμουν 20 όταν την έφερε στο δείπνο των ευχαριστειών. Ήταν 10 χρόνια νεότερη, με ένα μεγάλο γέλιο και 4 παιδιά από τον πρώτο της γάμο. Τζόου, Άμπερ, Τάιλερ και Λίλι, ηλικιών 10, 7, 5 και 3. Βγήκαν από το μικρό της βαν σαν ένα τσίρκο και έτσι ο πατέρας μου είχε μια καινούρια οικογένεια. Τα πράγματα άλλαξαν γρήγορα. Ο μπαμπάς άρχισε να λέει στα παιδιά της Τζολίν ότι ήταν δικά μου παιδιά. Ήθελε να τα αποκαλώ αδέλφια μου. Σε περιμέναμε κάρτ ποστάλ γενεθλίων, δώρα Χριστουγέννων, οικογενειακά δείπνα την Κυριακή και το έκανα. Κάθε φορά που ρωτούσε, έλεγα ναι. Πήγαινα 2 ώρες για την μπαλέτο παράσταση στη Σάμπερ. Αγόρασα στον Τάιλερ ένα skateboard που δεν μπορούσα να αντέξω. Πρόσεχα τη Λίλη 3 Σαββατοκύριακα στη σειρά, ώστε ο μπαμπάς και η Τζολίν να πάνε Myrtle Beach. Και κάθε φορά που έλεγα ναι, ο πατέρας μου το σημείωνε σε κάποιο αόρατο λογιστικό, ως απόδειξη ότι πάντα θα έλεγα ναι. Ποτέ δεν ρώτησε αν ήθελα. Απλώς υποθέτει ότι θα ήθελα. Και για 9 χρόνια είχε δίκιο. Η Τζολίν το ήξερε αυτό. Δεν την κατηγόρησε άμεσα. Όχι αρχικά. Δούλευε μέσω του πατέρα μου, μεταφέροντάς του μικρά παράπονα που συσσωρεύονταν με τα χρόνια σαν κατακάθι. Έχασε το πάρτι αποφοίτησης του Κούντ από το Λύκειο, επειδή είχε προθεσμία στη δουλειά. Είπε στον μπαμπά μου ότι δεν πίστευε ότι τα παιδιά της ήταν αρκετά σημαντικά.
Ξέχασε να σχολιάσει μια οικογενειακή φωτογραφία που ανάρτησε στο Facebook. Όλα τα έξι έξω σε μια κούνια στη βεράντα. Χωρίς εμένα πουθενά στη φωτογραφία. Είπε στον μπαμπά μου ότι αρνούμε την οικογένεια. Κάθε χαμένο γεγονός, κάθε καθυστερημένο μήνυμα, κάθε φορά που διάλεξα κάτι στη ζωή μου πάνω από τις προσδοκίες της, η Τζολίν τα συγκέντρωνε. Κρατούσε μια συνεχόμενη καταγραφή των προσβολών που υπήρχαν μόνο στο μυαλό της και τα παρουσίαζε στον πατέρα μου σαν αποδείξεις. «Η κόρη σου δεν αποδέχεται την οικογένειά μας», του είπε. «Το ξέρω γιατί με πήρε τηλέφωνο», και το επανέλαβε λέξη προς λέξη. Η φωνή του επίπεδη και σκληρή. «Μπαμπά, αυτό δεν είναι αλήθεια. Έπρεπε απλώς να δουλέψω. Η Τζολίν είναι η γυναίκα μου. Τα παιδιά της είναι τώρα τα δικά μου. Αν δεν μπορείς να το αποδεχτείς, έχουμε πρόβλημα. Το αποδέχομαι. Απλώς δεν μπορώ να είμαι σε κάθε μια από τις στιγμές. Δεν έχεις το δικαίωμα να διαλέξεις ποιο μέρος της οικογένειάς μας ανήκεις, Τέσσα». Και εκεί ήταν. Η τελεσίδικη απόφαση που είχε χτιστεί χρόνια επιτέλους υπόθηκε δυνατά. Στο μυαλό του πατέρα μου η πίστη ήταν διαδική. Όλα ή τίποτα. Δεν υπήρχε ενδιάμεσος χώρος, ούτε χώρος για μια γυναίκα 30 ετών με δική της δουλειά και δική της ζωή να θέσει λογικά όρια. Θα έπρεπε να είχα δει τι έρχονταν, αλλά συνέχιζα να πιστεύω ότι αν ήμουν αρκετά λογική θα ήταν και αυτός. Αυτό ήταν το λάθος μου. Συνέχιζα να περιμένω δικαιοσύνη από κάποιον που καταλάβαινε μόνο έλεγχο. Ο Μάρκος και εγώ αραβωνιαστήκαμε τον Ιούνιο. Σχεδιάσαμε έναν μικρό γάμο, 60 καλεσμένους, ένα εστιατόριο από το αγρόκτημα στο Πιάτο, έξω από το Κολόμπους. Όλα πληρώθηκαν από τις δικές μας αποταμιεύσεις, χωρίς βοήθεια από κανέναν. Η λίστα καλεσμένων μας ήταν στενή. 30 από την πλευρά του Μάρκους, 30 από τη δική μου, και κάθε κάθισμα είχε καλυφθεί. 3 εβδομάδες πριν το γάμο, ο πατέρας μου τηλεφώνησε. «Πρέπει να προσθέσεις τα παιδιά της Τζολίν στη λίστα. Ήμουνα καθισμένη στο γραφείο μου στη δουλειά. Ένα υπολογιστικό φύλλο ανοιχτό στην οθόνη μου. Έκλεισα τα μάτια μου. Μπαμπά, ο χώρος είναι γεμάτος, 60 καθίσματα. Όλα έχουν καταληφθεί. Τότε κόψε κάποιον. Δεν θα κόψω τα ξαδέλφια του Μάρκους για να προσθέσω 4 άτομα που έχω συναντήσει 6 φορές σε 10 χρόνια. Αυτά είναι τα παιδιά μου, Τέσσα. Είναι τα παιδιά της Τζολίν και πρότεινα να τους προσκαλέσω στο after party». Ένα after party. Σαν να μην είναι αρκετά καλά για το πραγματικό γεγονός. Δεν το είπα αυτό. Αυτό εννοούσες. Μπαμπά, ο Μάρκους και εγώ πληρώνουμε γι' αυτό μόνοι μας. Κάθε δολάριο. Το σχεδίασα εδώ και ένα χρόνο. Το σχέδιο καθίσματος είναι έτοιμο. Ο σερβιτόρος είναι κλειδωμένος. Ή όλοι τους θα έρθουν ή εγώ δεν θα έρθω. Σιωπή. Το άφησα να μείνει για 5 δευτερόλεπτα, μετά για 10. «Συγγνώμη που νιώθεις έτσι», είπα. Κρεμάστηκε. Αυτό ήταν ένα βράδυ Πέμπτης. Έκατσα στο αυτοκίνητό μου στο πάρκινγκ για 20 λεπτά, κοιτάζοντας το παρμπρίζ. Είπα στον εαυτό μου ότι θα ηρεμούσε. Πάντα έκανε απειλές όταν ήταν θυμωμένος και πάντα τις γύριζε πίσω. Αυτό θα ήταν το ίδιο, θα καλούσε αύριο, θα παραπονιόταν λίγο και θα εμφανιζόταν στο γάμο με το μπλε κοστούμι του. Μέχρι το πρωί της Παρασκευής είχα 6 λέξεις στην οθόνη μου που ποτέ δεν θα ξεχάσω. Θα σταματήσω εδώ για μια στιγμή γιατί ξέρω ότι μερικοί από εσάς ήδη πληκτρολογείτε. Νομίζετε. Απλά πρόσθεσέ τους, Τέσσα. Είναι 4 καθίσματα. Κράτα την ειρήνη. Και το καταλαβαίνω. Πραγματικά το καταλαβαίνω, γιατί αυτό ακριβώς έλεγα στον εαυτό μου για 10 χρόνια. Αν έχεις ποτέ υπάρξει αυτός που πάντα υποχωρεί για να κρατήσει την οικογένειά σου ενωμένη, πάτησε το κουμπί εγγραφής, γιατί αυτό που θα συμβεί τώρα είναι η στιγμή που σταμάτησα. Ας συνεχίσουμε. Την Παρασκευή το πρωί, 14 Σεπτεμβρίου, 14 ώρες πριν το γάμο μου. Ήμουνα στο μπάνιο του Μάρκους, ντυμένη με τη ρόμπα μου, κρατώντας το φόρεμά μου στον χάγκερ απέναντί μου στο στήθος, ελέγχοντας το τελείωτα τελευταία το γύρω μέρος. Το τηλέφωνό μου ήταν στο πάγκο, ήχησε μια φορά. Κοίταξα κάτω. «Μπαμπά», 6 λέξεις. Χωρίς χαιρετισμό, χωρίς προήμιο, χωρίς τηλεφώνημα. «Πρώτα, δεν είσαι πλέον η κόρη μου». Το διάβασα 2 φορές, μετά μια τρίτη. Θα περίμενα συνέχεια κάποιο μήνυμα. Ένα «αστιεύομαι», ένα «κάλεσε με κάτι». Η οθόνη έμεινε σκοτεινή. Καθίστηκα στο πλακάκι. Το φόρεμα ήταν ακόμα στα χέρια μου. Το σατέν συσπυρωνόταν στα γόνατά μου. Ήμουν σε θέση να νιώθω το κρύο από το αραιό από το πλακάκι που περνούσε μέσα από τη ρόμπα μου. Δεν έκλαιγα. Απλά καθόμουν εκεί, σκεπτόμενη. Δεν καν τηλεφώνησε καν. 31 χρόνια. Και δεν μπόρεσε να σηκώσει το τηλέφωνο. Πληκτρολόγησε 6 λέξεις, πάτησε αποστολή και συνέχισε το πρωινό του. Ο Μάρκους με βρήκε 20 λεπτά αργότερα. Άνοιξε την πόρτα, με είδε στο πάτωμα και το πρόσωπό του άλλαξε. Δεν ρώτησε. Απλά κάθισε δίπλα μου. Πήρε το τηλέφωνό μου και διάβασε την οθόνη. Κοίταξε για πολλή ώρα. Μετά το έβαλε με την πρόσωπο προς τα κάτω στον πάγκο και έβαλε το χέρι του γύρω μου.
Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι γι' αυτό σήμερα, είπε. Ξέρω. Θα παντρευόμαστε αύριο. Ξέρω. Και θα πρέπει να ζει με αυτό. Κάθισα κοντά του και έκλεισα τα μάτια μου. Το μπάνιο μύριζε από καθαριστικό πλακάκια και σαπούνι του Μάρκους. Πίσω από το παράθυρο άκουγα το νερό ενός ποτίστρα γείτονα να κουδουνίζει. Κάπου στην άλλη άκρη της πόλης ο πατέρας μου πιθανότατα έτρωγε πρωινό και τότε το τηλέφωνό μου άρχισε ξανά να χτυπά. Όχι εκείνος, όλοι οι άλλοι. Τα μηνύματα ήρθαν σε μια αλυσίδα, το ένα μετά το άλλο, σαν κάποιος να είχε στείλει ένα ομαδικό σήμα. Πρώτα η μητέρα μου. «Νταϊάν, ο πατέρας σου έχει δίκιο. Πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη πριν να είναι αργά». «Όχι». «Είσαι καλά». «Όχι». «Τι συνέβη». Απλώς ένα αποτέλεσμα. Μετά ο Κάιλ, ο 24χρονος αδελφός μου που ακόμα ζούσε στο υπόγειο του πατέρα μου. «Τι καταστρέφεις τα πάντα, αδελφή». Μετά η θεία Πάτη. «Πάντα ήσουν εγωίστρια, Τέσσα». Ακόμα και σαν μικρό κορίτσι. Η θεία Λίντα. Τα παιδιά της Τζολίν πλέον είναι η οικογένεια, αν σου αρέσει ή όχι. Και τέλος, η θεία Μπρέντα, που έστειλε ένα emoji απογοήτευσης, ακολουθούμενο από 7 λέξεις που χτύπησαν πιο δυνατά από όλες τις άλλες. «Η γιαγιά σου θα ντρεπόταν για σένα». Κάθισα στο πάτωμα του μπάνιου και διάβασα όλες. Κανείς δεν τηλεφώνησε. Κανείς δεν ζήτησε τη δική μου πλευρά. Κανείς δεν είπε «Περίμενε τι ακριβώς συνέβη». Απλά ευθυγραμμίστηκαν πίσω από τον πατέρα μου, σαν να το είχαν ξαναπροετοιμάσει. Ο Μάρκους παρακολουθούσε το πρόσωπό μου καθώς κύλιζα τα μηνύματα. «Ποιος στέλνει μήνυμα?» «Όλοι». «Τι λένε?» Του έδωσα το τηλέφωνο. Διάβασε τα μηνύματα. Το σαγόνι του σφίγγονταν με κάθε ένα. «Κανένας από αυτούς δεν ρώτησε τι συνέβη», είπε. «Όχι, κανένας». Πήρα ξανά το τηλέφωνο. Άνοιξα το φάκελο με τα στιγμιότυπα και αποθήκευσα κάθε μήνυμα. Τα μηνύματα του πατέρα μου, της μητέρας μου, του Κάιλ και των 3 θεϊνών ένα-ένα. Μεθοδικά, όπως αρχιοθετώ αποδείξεις στη δουλειά. Μετά σβήνω το τηλέφωνό μου. Το βάζω στο σιρτάρι του κομοδίνου και το κλείνω. «Θα πάω για ντους», είπα. «Και μετά θα δοκιμάσω το φόρεμά μου μια ακόμα φορά». Ο Μάρκους νεύρισε. Η θεία Μπρέντα αναφέρθηκε στη γιαγιά μου για να με ντροπιάσει. Δεν είχε ιδέα ότι η γιαγιά Ρουθ ήταν η μόνη που θα είχε πάει 3 ώρες μόνο για να με περπατήσει στην εκκλησία. Ο γάμος ήταν όμορφος. Πρέπει να ξέρεις αυτό. Το εστιατόριο είχε φωτάκια κρεμασμένα σε όλο το μπαλκόνι και ανθοδέσμες από άγρια λουλούδια σε βάζα. Ο καιρός ήταν καθαρός, 72 βαθμοί, και ο ουρανός γαλάζιος. Η είσοδος ενός Σεπτεμβρίου που σε κάνει να πιστεύεις ότι το σύμπαν παρακολουθεί. Η πλευρά του Μάρκους γέμισε γρήγορα. Οι γονείς του, οι αδελφοί του, ξαδέλφια, συμφοιτητές, συνάδελφοι, 30 καθίσματα, όλα γεμάτα. Η δική μου πλευρά είχε τον σερβιτόρο, τη συμφοιτήτριά μου Βρία, 2 φίλες από τη δουλειά και σιωπή. 6 καρέκλες ήταν άδειες στο τραπέζι που είχε κρατηθεί για την οικογένειά μου, λευκές χαρτοπετσέτες διπλωμένες σε ανεμιστήρες, ποτήρια νερού γεμάτα μέχρι πάνω. Κάρτες με ονόματα που κανείς δεν θα απαντούσε. Γκάρι, Νταϊάν, Κάιλ, Πάτη, Λίντα, Μπρέντα. Ο διευθυντής του εστιατορίου ήρθε στη μέση της ώρας με ποτά. «Πρέπει να καθαρίσουμε τα άδεια τραπέζια». Ο Μάρκους κοίταξε το τραπέζι, μετά εμένα. «Άφησέ το», είπε. «Κάποιος πρέπει να το δει». Δεν διαφώνησα. Ήταν σωστό. Αυτές οι άδειες καρέκλες έλεγαν περισσότερα από κάθε ομιλία. Ο Ρίτσαρντ Γκουέμπ, πατέρας του Μάρκου. Ένας συνταξιούχος δικηγόρος ακινήτων με ευγενικά μάτια και σταθερό χέρι ήρθε κοντά μου πριν από την τελετή. Δεν είχα ζητήσει από κανέναν. Είχα σχεδιάσει να περπατήσω μόνος μου. «Θα ήμουν τιμημένη», είπε, «αν μου άφηνες να περπατήσω μαζί σου». Δεν μπόρεσα να μιλήσω. Μόνο ένευσα καταφατικά. Προέταξε το χέρι του και περπατήσαμε μαζί στο διάδρομο, περνώντας την οικογένεια του Μάρκου, περνώντας τις άδειες καρέκλες μου, περνώντας τις καρτούλες που θα έμεναν ατόνιτες στο σπίτι. Χόρεψα τον πρώτο χορό με τον Μάρκο σε ένα τραγούδι που η γιαγιά Ρουθ συχνά μουρμούριζε όταν πότιζε τον κήπο της. Δεν το είπα σε κανέναν. Ήταν μόνο για εμένα και εκείνη. Στο τέλος της βραδιάς, ο Μάρκος με κράτησε κοντά του. «Δεν έχασες μια οικογένεια απόψε», είπε. «Αυτοί σε έχασαν». Δεν μιλήσαμε ξανά για τον πατέρα μου για 2 χρόνια. Και μετά, μια τρίτη απογευματινή, χτύπησε το τηλέφωνο μου. «Πρέπει να πάω λίγο πίσω, γιατί υπάρχει ένα κομμάτι που δεν σου έχω πει ακόμα. Το τηλεφώνημα που έγινε πριν το μήνυμα του πατέρα μου. Αυτό που άναψε τη φωτιά. Το βράδυ της Πέμπτης, περίπου μια ώρα πριν στείλει τα 6 λόγια, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν η Τζολέν. Δεν με είχε ξανακαλέσει ποτέ. Σε 11 χρόνια μπορούσα να μετρήσω τις προσωπικές μας συνομιλίες με τα δάχτυλα του ενός χεριού. Όταν είδα το όνομά της στην οθόνη, το στομάχι μου έσκασε. «Τέσσα, πρέπει να μιλήσουμε για το αύριο». «Τζολέν, το δείπνο πρόβας είναι στις 6. Εσύ και ο μπαμπάς είστε...» «Τα παιδιά μου κλαίνε γιατί δεν προσκληθήκαν στο γάμο σου. Ήταν προσκλημένα στο after party». Το εξήγησα στον μπαμπά. «Ένα after party. Σαν το δευτερόλεπτο μάθημα. Ο χώρος χωράει μόνο 60 άτομα. Κάθε θέση είναι για τα παιδιά τους. Τέσσα,
Εσύ είσαι η ενήλικη εδώ. Το καταλαβαίνω. Αλλά ο caterer είναι κλειδωμένος. Το σχέδιο καθίσματος είναι οργάνωσε τους ανθρώπους. Κόψε έναν από τους μικρούς σου φίλους. Τζολέν, δεν θα ξαναβάλω το γάμο μου τη βραδιά πριν. Τότε θα πω ακριβώς στον πατέρα σου πώς νιώθεις για την οικογένειά του. Το είπε με τον τρόπο που κάποιος ρίχνει ένα κερδισμένο χαρτί. Ήρεμα, τελεσίδικα, σαν να το κρατούσε για χρόνια. Δεν το δέχομαι. 30 λεπτά αργότερα, σήκωσε το τηλέφωνό μου δονώντας 6 λόγια από τον πατέρα μου. Η Τζολέν πήρε τη συζήτησή μας και την ξαναέφτιαξε. Δεν του είπε ότι είχα προτείνει το after party. Δεν του είπε για τον περιορισμό των 60 θέσεων. Του είπε ότι η κόρη του είπε ότι η νέα του οικογένεια ήταν δευτεράς τάξης. Του έδωσε μια χειροβομβίδα και τον άφησε να τραβήξει το φύς. Και το έκανε χωρίς να με καλέσει πρώτα, χωρίς να ρωτήσει τι είχε πραγματικά συμβεί. Επέλεξε την εκδοχή της Τζολέν αντί για ένα τηλεφώνημα 30 δευτερολέπτων στη δική της κόρη. Αυτό είναι το μέρος που συνεχίζω να επιστρέφω. Δεν το ερεύνησε καν. Μετά το μήνυμα του πατέρα μου, το πρώτο άτομο που πήρα ήταν η μητέρα μου. Ήξερα ότι θα έπρεπε να το είχα μάθει τότε, αλλά υπάρχει κάτι προγραμματισμένο μέσα σου, όσο κι αν είσαι ηλικιωμένος, που σε κάνει να στρέφεσαι στη μαμά σου όταν το έδαφος χάνει την υποστήριξή του. Το τηλέφωνο χτύπησε 2 φορές. Μαμά, ο μπαμπάς μόλις με απαρνήθηκε. Με μήνυμα SMS, μία παύση, την άκουσα να εκπνέει. Αγάπη μου, δεν μπορείς απλώς να τους προσθέσεις. Είναι μία μέρα. Μαμά, είπε ότι δεν είμαι πλέον η κόρη του. Είναι στεναχωρημένος. Θα το ξεπεράσει, αλλά πρέπει πρώτα να ζητήσεις συγγνώμη. Γιατί? Για να κάνεις αυτό πιο δύσκολο από ό,τι πρέπει. Σου απομάκρυνα το τηλέφωνο από το αυτί και το κοίταξα σαν να μπορούσε η οθόνη να αναδιατάξει τον εαυτό της σε κάτι που είχε νόημα. Μαμά, ο γάμος μου είναι αύριο. Με απαρνήθηκε για 4 θέσεις. Δεν είναι για τις θέσεις, Τέσσα. Είναι για το σεβασμό. Σε ποιον? Μία ακόμη παύση. Μεγαλύτερη αυτή τη φορά. Άκουγα την τηλεόραση να παίζει στο παρασκήνιο. Κάποιο παιχνίδι. Τα χειροκροτήματα του κοινού. Δεν την είχε καν κουμπώσει. Ο μπαμπάς μου με βοηθά σε ορισμένα πράγματα, είπε προσεκτικά. Η ασφάλειά μου, μερικοί λογαριασμοί. Δεν μπορώ να το αντέξω. Έπαψε, αλλά το άκουσα. Η πρόταση που δεν ολοκλήρωσε ήταν πιο βαριά από αυτή που ολοκλήρωσε. Η μητέρα μου επέλεξε την ασφάλεια υγείας της πάνω από την κόρη της. Δεν το λέω για να είμαι σκληρή. Το λέω επειδή έτσι συνέβη. Υπολόγισε τους αριθμούς στο μυαλό της. Σε τι θα έχανε αν υπερασπιζόταν εμένα εναντί του τι κόστιζε να μείνει σιωπηλή. Και διάλεξε τη φθηνότερη επιλογή. Ελπίζω να μπορείς να ζήσεις με αυτό, μαμά. Είπα, Τέσσα, μην υπερβάλλεις. Τάχιστα έκλεισα το τηλέφωνο και δεν την ξαναπήρα για 730 ημέρες. Ο Κάιλ κάλεσε 20 λεπτά μετά τη μητέρα μου. Άφησα να χτυπήσει 3 φορές πριν το σηκώσω. Κάποιο μέρος μέσα μου ελπίζει ακόμα ότι ο μικρός μου αδερφός θα με εκπλήξει. Τέσσα, απλώς κάνε ό,τι λέει ο μπαμπάς. Κάνεις όλους δυστυχισμένους? Διάβασες τι μου έστειλε, Κάιλ. Ναι, αλλά ξέρεις πώς είναι. Απλώς ζήτησε συγγνώμη και προχώρα. Με απαρνήθηκε. Κάνει μπλόφες. Πες συγγνώμη και όλα θα πάνε μακριά. Δεν έχω τίποτα να ζητήσω συγγνώμη. Τότε μάλλον είσαι μόνος σου. Έκλεισε. 26 ετών, ζει στο σπίτι του μπαμπά. Οδηγεί φορτηγό που ο ίδιος ο πατέρας του συνυπέγραψε. Και δεν μπορούσα να περιμένω να δαγκώσει το χέρι που πλήρωσε το ενοίκιό του, αλλά το άκουσμά του ακόμα άφησε σημάδι. Τα μυρμήγκια ήρθαν ως ομαδικό μήνυμα. Η Πάτη, η Λίντα και η Μπρέντα, αδερφές της μητέρας μου, είχαν ακούσει την εκδοχή της Ντάιαν, η οποία ήταν η εκδοχή του Γκάρι, η οποία ήταν η εκδοχή της Τζολέν, η οποία σχεδόν δεν είχε καμία ομοιότητα με το πραγματικό γεγονός. Στο μυαλό τους, η Τέσσα ήταν μια κακομαθημένη που αρνούνταν να επιτρέψει σε αθώα παιδιά να παρευρεθούν σε έναν οικογενειακό γάμο επειδή δεν της άρεσε η νέα σύζυγος του πατέρα της. Αυτή ήταν η αφήγηση. Καθαρή, απλή και εντελώς λανθασμένη. Κανείς δεν με ρώτησε. Κανείς δεν είπε «Εσύ ποια είσαι?» Απλώς πήραν τα τηλέφωνά τους και έριξαν λάδι στη φωτιά. Καθόμουν στην άκρη του κρεβατιού του Μάρκου, διαβάζοντας μήνυμα μετά μήνυμα, και ένιωσα ότι κάτι αλλάζει μέσα μου. Όχι θυμός, κάτι πιο ήσυχο. Η συνειδητοποίηση ότι αυτή η οικογένεια δεν ζήτησε ποτέ την πλήρη ιστορία πριν κρίνει. Η ταχύτητα με την οποία έγινε μου έδωσε τα πάντα. Ήταν έτοιμοι να επιβεβαιώσουν αυτό που ήδη πίστευαν για μένα. Άφησα το τηλέφωνο και κοίταξα τον Μάρκο. «Αύριο παντρεύομαι», είπα. «Αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία τώρα». Την επόμενη μέρα περπάτησα στο διάδρομο με το κεφάλι ψηλά και δεν γύρισα πίσω για 730 ημέρες. 2 χρόνια πέρασαν. Θέλω να σου πω ότι ήταν δραματικά, αλλά δεν ήτανε. Ήταν ήσυχα. Και η ησυχία ήταν το καλύτερο μέρος. Ο Μάρκος και εγώ αγοράσαμε ένα μικρό σπίτι στη Westerville. 3 κρεβατοκάμαρες, μια περιφραγμένη αυλή
Μια κουζίνα με αρκετό χώρο για να μαγειρέψω πραγματικά. Με προώθησαν σε ανώτερο λογιστή στην εταιρεία διανομής όπου εργαζόμουν από το πανεπιστήμιο. Ο Μάρκος ανέλαβε ρόλο επιβλέποντας τη εταιρεία κλιματισμού του. Τα καταφέραμε, χτίσαμε και μετά ήρθε η Νόρα. 7β4, γεννήθηκε μια Τετάρτη τον Απρίλιο με τα σκούρα μάτια του πατέρα της και ένα ουρλιαχτό που θα μπορούσε να τρακάρει τα παράθυρα. Τη κράτησα πάνω στο στήθος μου στην αίθουσα τοκετού και ψιθύρισα. Κανείς δεν πρόκειται να βάλει όρους στο να σε αγαπάνε. Κατά τη διάρκεια αυτών των 2 χρόνων δεν επικοινώνησα με τον πατέρα μου. Δεν τον μπλοκάρισα. Το μπλοκάρισμα φαινόταν σαν πράξη και είχα τελειώσει με τις επιδείξεις. Απλά σταμάτησα να απαντάω. Αν είχε καλέσει να ζητήσει συγγνώμη, θα άκουγα. Ποτέ δεν το έκανε. Η μητέρα μου έστειλε 2 μηνύματα κειμένου σε 24 μήνες και τα 2 έλεγαν «Σε σκέφτομαι». Και κανένα δεν ανέφερε το γάμο, την κηδεία ή τα λόγια. Συγγνώμη. Τα διάβασα και έκλεισα την εφαρμογή. Άρχισα θεραπεία 6 μήνες μετά το γάμο. Ο θεραπευτής μου, ο Δόκτωρ Άντλερ, με ρώτησε σε μια συνεδρία τι θα χρειαζόταν για να ξανασυνδεθείς με την οικογένειά σου. Σκέφτηκα πολύ. Μια συγγνώμη που δεν αρχίζει με «αλλά». Κούνησε το κεφάλι και έγραψε κάτι. Ένα ακόμα πράγμα συνέβη κατά τη διάρκεια αυτών των 2 χρόνων. Ένα γράμμα ήρθε από μια εταιρεία διαχείρισης χρημάτων. Μια ετήσια κατάσταση για έναν κληρονομικό λογαριασμό IRA με το όνομα της γιαγιάς Ruth, δικαιούχος 4A. Myers. Το διάβασα, το τακτοποίησα στο ντουλάπι με τα σημαντικά και επέστρεψα στην αλλαγή της πάνας της Νόρας. Δεν του έδωσα άλλη σημασία. Ούτε τότε. Αναφέρθηκε ξανά στο δείπνο στο σπίτι των Γουέμς, όπως συμβαίνει μερικές φορές με σημαντικά πράγματα. Χαλαρά, ανάμεσα σε δαγκώματα από ψητό. Οι γονείς του Μάρκου μας φιλοξενούσαν κάθε δεύτερη Κυριακή. Ο Ρίτσαρντ έψινε ή ψινόταν κάτι. Η Πατρίσια έστρωνε το τραπέζι με πραγματικά χαρτοπετσέτες και τρώγαμε στην τραπεζαρία τους με την ώρα σε μια καρέκλα ψηλά ανάμεσά μας, πολτοποιώντας αυγά με τη γροθιά της. Αναφέρθηκα τυχαία στο γράμμα. Πήρα ακόμη μια κατάσταση από το λογαριασμό σύνταξης της γιαγιάς Ρουθ, αυτόν όπου είμαι καταγεγραμμένη ως δικαιούχος. Ο Ρίτσαρντ άφησε το πυρούνι του. Κληρονομικός IRA. Νομίζω ναι. Έρχεται μια φορά το χρόνο. Το καταθέτω απλά. Τέσσα ξέρεις τι σημαίνει αυτό νομικά. Όχι πραγματικά. Υποθέτω ότι είναι απλώς μια τυπική διαδικασία μέχρι να διευθετηθεί η περιουσία. Ο Ρίτσαρντ κούνησε το κεφάλι. Είχε περάσει 30 χρόνια σε νομοθεσία περί περιουσίας και ακινήτων πριν συνταξιοδοτηθεί. Και όταν μεταβαίνει σε αυτό το mode, πιο αργά λόγια, ακριβείς λέξεις, προσέχεις. Ένας κληρονομικός ERA με ορισμένο δικαιούχο, εσένα, δεν μπορεί να ανακατευθυνθεί χωρίς τη γραπτή συγκατάθεσή σου. Δεν περνάει από κληρονομικό δικαστήριο. Δεν ανήκει στην περιουσία. Ανήκει άμεσα σε εσένα μόλις ο κάτοχος του λογαριασμού πεθάνει, άρα ο πατέρας μου δεν μπορεί να το αγγίξει. Όχι χωρίς την υπογραφή σου. Αν βασιζόταν σε αυτά τα χρήματα για τη συνταξιοδότησή του, έχει ένα πρόβλημα που δεν μπορεί να λύσει χωρίς εσένα. Κοίταξα το πιάτο μου. Γιατί να βασίζεται σε αυτό? Η γιαγιά το άφησε σε μένα. Ο Ρίτσαρντ πήρε το πυρούνι του και έκοψε ένα κομμάτι κρέατος. Επειδή κάποιοι υποθέτουν ότι η οικογένεια σημαίνει τελικά ότι είμαι δική μου, άφησα να περάσει. Τακτοποίησα τις πληροφορίες όπως και την κατάσταση κάτω από σημαντικά στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Δεν ξανασκέφτηκα αυτή τη συζήτηση μέχρι που κάλεσε ο πατέρας μου. Ήταν μία Τρίτη, 2:30 το απόγευμα. Η Νόρα ήταν σε μια καρέκλα ψηλά, εργαζόταν πάνω σε ένα μπολ με πολτοποιημένη μπανάνα με περισσότερο ενθουσιασμό παρά ακρίβεια. Σκούπιζα τον πάγκο όταν το τηλέφωνό μου άναψε πάνω στο τραπέζι. Γκάρι Μάιερς. Παγώσαμε. Το χέρι μου σταμάτησε στη μέση του καθαρίσματος. Μπανάνα απλωμένη πάνω στο σφουγγάρι. Το τηλέφωνο χτύπησε 4 φορές. Το παρακολούθησα μέχρι να πάει στον αυτόματο τηλεφωνητή. 30 δευτερόλεπτα αργότερα εμφανίστηκε η ειδοποίηση, πάτησα αναπαραγωγή και κράτησα το τηλέφωνο στο αυτί μου. «Γεια σου, Τέσι». Η φωνή του ήταν ζεστή, σχεδόν ήπια. Δεν με είχε αποκαλέσει Τέσι από το Λύκειο. Είναι ο μπαμπάς. Τελευταία έχω σκεφτεί πολύ για σένα, για όλα. Μου λείπεις, αγαπημένη. Θα ήθελα πολύ να μιλήσουμε. Κάλεσέ με όταν έχεις χρόνο. Το άκουσα 2 φορές. Μετά άφησα το τηλέφωνο στο τραπέζι και κοίταξα την ώρα. Είχε μπανάνα στα φρύδια της. Ο Μάρκος γύρισε σπίτι στις 5:30. Τον έπαιξα το μήνυμα ενώ λύνε τα κορδόνια του. «Τι θέλεις να κάνουμε?» ρώτησε. «Θέλω να ξέρω γιατί τώρα. Νομίζεις ότι κάτι συνέβη?» Ο πατέρας μου πέρασε 730 ημέρες χωρίς να με καλέσει. Δεν κάλεσε όταν γεννήθηκε η Νόρα. Δεν κάλεσε στα γενέθλιά μου. Δεν κάλεσε στην επέτειο της γιαγιάς Ρουθ. Και τώρα, από το πουθενά, μου λείπει. Ο Μάρκος έβγαλε το δεύτερο παπούτσι του και το τοποθέτησε δίπλα στην πόρτα. «Ίσως να είναι αυθεντικό», είπε. «Ίσως».
Αλλά δεν το νομίζεις? Κούνησα το κεφάλι μου. Οι αυθεντικοί άνθρωποι δεν περιμένουν 2 χρόνια και μετά χρησιμοποιούν το παιδικό σου ψευδόνυμο. Δεν απάντησα ξανά. Δεν έστειλα μήνυμα. Απλά περίμενα. 3 ημέρες αργότερα ξανακάλεσε. Και αυτή τη φορά ανέφερε ένα έγγραφο. Αυτή τη φορά απάντησα. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως ήθελα να το ακούσω να το λέει δυνατά. Τέσι, είμαι τόσο χαρούμενος που απάντησες. Γεια σου, μπαμπά. Άκου, θέλω να διορθώσουμε τα πράγματα. Είχα πολύ χρόνο να σκεφτώ και ξέρω ότι η διαχείριση του γάμου μου ήταν λανθασμένη. Ναι. Στηρίχτηκα στο πάγκο της κουζίνας και δεν είπα τίποτα. Ας τον αφήσω να γεμίσει τη σιωπή. Και κοίτα, υπάρχει ένα μικρό έγγραφο από την περιουσία της γιαγιάς. Μόνο μία υπογραφή, γρήγορα. Τίποτα περίπλοκο. Ο δικηγόρος λέει ότι πρέπει να υπογράψεις κάτι. Εκεί ήταν. Κρυμμένο ακριβώς μετά από το «θέλω να διορθώσουμε τα πράγματα». Σαν ένα PS σε μία κάρτα ευχετήριας. Τι έγγραφο? Κάτι με το λογαριασμό της σύνταξής της. Είναι απλώς μια τυπική διαδικασία. Ποιος λογαριασμός σύνταξης? Ο IRA. Είσαι καταγεγραμμένη σε αυτόν. Ο δικηγόρος χρειάζεται μόνο την υπογραφή σου για να προχωρήσει. Να προχωρήσει πού, μπαμπά? Μία παύση. Τον άκουγα να επαναπρογραμματίζεται, να διαλέγει λόγια, να τακτοποιήσει τα πράγματα. Για την οικογένεια. Για την οικογένεια. Ξανά αυτή η λέξη σαν κλειδί που ανοίγει ό,τι θέλει. Θα το σκεφτώ, είπα. Τέλεια. Αυτό είναι υπέροχο, Τέσι. Και πρέπει να συναντηθούμε. Θα ήθελα πολύ να γνωρίσω σωστά τον Μάρκο. Και άκουσα για το μωρό. Άκουσες? Ο Κάιλ το ανέφερε. Η Νόρα. Το όνομά της είναι Νόρα. Είναι 6 μηνών. Σιωπή. Είναι ένα όμορφο όνομα, είπε. Κλείσα το τηλέφωνο και κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας για πολύ καιρό. Και η Νόρα κοιμόταν στο διπλανό δωμάτιο και το σπίτι ήταν απόλυτα ήσυχο. Δεν κάλεσε επειδή μου λείπει. Τηλέφωνησε γιατί χρειαζόταν το όνομά μου πάνω σε ένα χαρτί. Και η ζεστασιά στη φωνή του, η Τέσι, η αγαπημένη, ήταν απλά το πακετάρισμα. Μέσα σε μια εβδομάδα το τηλέφωνό μου άστραψε σαν κεντρική τηλεφωνική συσκευή. Η Τζολίν έστειλε πρώτο μήνυμα. Ένα μακρύ μήνυμα προσεκτικά διαμορφωμένο, το είδος που περνάει από πολλά σχηματισμένα και ξαναδομημένα drafts πριν σταλεί. Τέσσα, ξέρω ότι είχαμε τις διαφορές μας, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι οι οικογένειες πρέπει να βρουν τον τρόπο να ξαναβρεθούν. Όλοι κάναμε λάθη. Θα ήθελα τα παιδιά να συναντήσουν τη Μωρονόρα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από την αρχή. Το διάβασα 2 φορές ψάχνοντας τη λέξη συγγνώμη. Δεν υπήρχε. Μετά η μητέρα μου τηλεφώνησε. Η Νταϊάν δεν με είχε καλέσει εδώ και 2 χρόνια και τώρα η φωνή της ήταν φωτεινή, σχεδόν χαρούμενη. Δεν είναι υπέροχο που ο πατέρας σου επικοινωνεί. Αυτή είναι η ευκαιρία σου να διορθώσεις τα πράγματα, αγαπημένη. Αναφέρθηκε σε ένα έγγραφο, μαμά. Καλά, είμαι σίγουρη ότι αυτό είναι απλά ένα μικρό πράγμα. Το σημαντικό είναι ότι θέλει να ξανασυνδεθεί. Ζήτησε από εσάς να με καλέσετε. Παύση. Τέσσα, μην είσαι έτσι. Η θεία Πάτη έστειλε μια κάρτα Hallmark του είδους με έναν ηλιοβασίλεμα μπροστά και ένα προτυπωμένο μήνυμα για συγχώρεση. Έγραψε μέσα. Η ζωή είναι πολύ μικρή για μνησικακίες. Με αγάπη, Πάτη. Ο Κάιλ έστειλε μήνυμα. Ο μπαμπάς είναι πολύ πεσμένος, αδερφή. Θέλει μόνο να δει την εγγονή του. Μπορείς να του δείξεις λίγη κατανόηση. Κάθισα στον καναπέ και κύλησα κάθε μήνυμα, κάθε voicemail, κάθε κάρτα και παρατήρησα κάτι. Οι όλοι είχαν επικοινωνήσει μέσα σε αυτό το ίδιο επταήμερο παράθυρο, Τζολίν τη Δευτέρα, η μαμά την Τετάρτη, η κάρτα της Πάτη την Πέμπτη, ο Κάιλ την Παρασκευή. Αυτό δεν ήταν αυθόρμητο. Κάποιος είχε κάνει κλήσεις, συντονίσει το χρόνο, αναθέσει ρόλους. Αυτό ήταν μια εκστρατεία και κανένας από αυτούς, κανένας στην ολόκληρη αυτή orchestrated προσπάθεια δεν ανέφερε το έγγραφο. Ήθελα να είμαι ήπια, ευγνώμων και έτοιμη να υπογράψω πριν καν καταλάβω τι υπογράφω. Έβαλα το τηλέφωνό μου στο σιρτάρι και πήγα να παίξω με την κόρη μου. Την επόμενη Κυριακή, στο σπίτι του Webb, έφερα την ετήσια κατάσταση IRA και την άπλωσα στο τραπέζι μετά το επιδόρπιο. Ρίτσαρντ, χρειάζομαι τη βοήθειά σου να καταλάβω κάτι. Έβαλε τα γυαλιά ανάγνωσης και μελέτησε το έγγραφο. Η Πατρίσια πήγε την ώρα στο σαλόνι. Ο Μάρκους κάθισε δίπλα μου. «Αυτό είναι ένας σημαντικός λογαριασμός», είπε ο Ρίτσαρντ, κοιτάζοντας πάνω από τα γυαλιά του. «Η γιαγιά σου ήταν επιμελής». «Πόσα είναι?» «Με βάση αυτήν την κατάσταση, περίπου 280.000 συν ή πλην διακυμάνσεων της αγοράς». Ο αριθμός έπεσε στην καρδιά μου σαν πέτρα και ο πατέρας μου θέλει να το υπογράψω και να το δώσει σε αυτόν. Αυτό θα ήταν η εκτίμησή μου. Αν ζητάει μια τυπική διαδικασία ή μια υπογραφή, πιθανότατα θέλει να αρνηθεί το ρόλο σου ως δικαιούχος, ώστε τα κεφάλαια να κατευθυνθούν στον αναπληρωματικό δικαιούχο, που είναι σχεδόν σίγουρα αυτός. Μπορεί να με αναγκάσει. Όχι. Εσύ είσαι ο κύριος δικαιούχος, η γιαγιά σου σε όρισε συγκεκριμένα. Χωρίς την υπογραφή σου, αυτή η ορισμός ισχύει.
Τι συμβαίνει με το συνταξιοδοτικό του σχέδιο αν δεν υπογράψω? Ο Ρίτσαρντ διέταξε τα χέρια του πάνω από την κατάσταση. Τι αν ο πατέρας σου δομεί τη σύνταξή του γύρω από την πρόσβαση σε αυτά τα κεφάλαια και βασιζόμενος στο χρονοδιάγραμμα και την ηλικία του θα στοιχημάτιζα ότι το έκανε, τότε χωρίς αυτά τα χρήματα οι αριθμοί του δεν βγαίνουν. Θα αντιμετωπίσει κανόνες υποχρεωτικής διανομής, πιθανές φορολογικές ποινές και ένα σημαντικό έλλειμμα. Ο χρόνος σύνταξής του καταραίει. Ο Μάρκους ανασάρισε. Σχεδίαζε ολόκληρη τη σύνταξή του γύρω από χρήματα που ποτέ δεν ήταν δικά του. Ο Ρίτσαρντ νεύμανε καταφατικά. Υποθέτοντας ότι η Τέσσα θα το παρέδιδε όταν ζητηθεί, επειδή πάντα το είχε κάνει, κοίταξα τους αριθμούς στη σελίδα. $280.000. Τα αποταμιεύσεις ζωής της γιαγιάς μου που μου άφησε. Όχι επειδή το ζήτησα, αλλά επειδή ήξερε. Ήξερε ότι μία μέρα θα χρειαζόμουν αυτό να είναι δικό μου, όχι δικό τους. Παρά την καλύτερη κρίση μου, συμφώνησα να αφήσω τον πατέρα μου να έρθει στο πρώτο γενέθλιο πάρτι της Νόρα. Του είπα ότι του δίνω μία ευκαιρία. Ίσως τον δοκίμαζα. Ίσως ήθελα απλά να δω αν μπορεί να περάσει την πόρτα μου και να είναι παππούς χωρίς ατζέντα. Σοϊ 15 φίλοι και η οικογένεια του Μάρκους, μπαλόνια στον ταχυδρομικό κουτί. Ένα κέικ από το φούρνο της γειτονιάς με το όνομα της Νόρα και ροζ γλάσο. Πρέπει να ήταν απλό. Ήρθαν μαζί. Όλοι τους. Ο Γκάρι, η Τζολίν, η μητέρα μου, ο Κάιλ, ακόμα και οι 3 θείες. Σαν μία αντιπροσωπεία. Η Τζολίν έφερε μία τσάντα δώρου όσο το μέγεθος μιας βαλίτσας. Η μητέρα μου με αγκάλιασε στην πόρτα και ψιθύρισε «Είμαι τόσο χαρούμενη που το κάνουμε αυτό». Το πρώτο ωράριο πήγε καλά. Ο Γκάρι κράτησε την ώρα άβολα, σαν κάποιον που χειρίζεται ένα προϊόν που διάβασε αλλά δεν έχει χρησιμοποιήσει ποτέ. Η Τζολίν τράβηξε φωτογραφίες. Ο Κάιλ έφαγε 3 φέτες κέικ. Οι θείες περίμεναν κοντά στο τραπέζι των ποτών, μιλώντας με την αδερφή του Μάρκους. Και τότε, λίγο πριν κόψουμε το κέικ, ο πατέρας μου σηκώθηκε. Χτύπησε το πλαστικό ποτήρι του με ένα πυρούνι. «Άτσι ο κήπος, έγινε ήσυχος. Θέλω απλώς να πω πόσο περήφανος είμαι για την κόρη μου», άρχισε. Η φωνή του μεταδόθηκε. «Και πόσο ευγνώμων είμαι που μπορούμε όλοι να είμαστε εδώ μαζί σήμερα. Η οικογένεια είναι τα πάντα». Η Τζολίν κούνησε το κεφάλι. Η μητέρα μου έβαλε ένα χαρτομάντιλο στο μάτι της. Η θεία χαμογέλασε. «Πιστεύω σε δεύτερες ευκαιρίες», συνέχισε. «Και ελπίζω ότι σήμερα είναι μια νέα αρχή για όλους μας, η ολόκληρη οικογένειά μας μαζί». Κοίταξε εμένα απέναντι από το τραπέζι. «Τέσσα, ξέρω ότι θα κάνεις το σωστό». Μερικοί φίλοι του Μάρκους χειροκρότησαν, μπερδεμένοι. Δεν ήξεραν τι συνέβαινε. Εγώ ήξερα. Άρπαξε το σακούλι με το έγγραφο από το sport coat του. Το άπλωσε μπροστά μου. Δίπλα στο μαχαίρι του κέικ και τη στρώση από ροζ χαρτοπετσέτες. Μια γρήγορη υπογραφή, αγαπημένη. Μετά θα προχωρήσουμε μπροστά όλοι. Όλοι οι άνθρωποι στον κήπο στράφηκαν σε μένα. Οι φίλοι του Μάρκους, οι συνάδελφοί του, οι γονείς του, άνθρωποι που δεν είχαν ιδέα τι είχε μέσα σε αυτό το φάκελο. Απλώς είδαν έναν πατέρα να δίνει κάτι σημαντικό στην κόρη του και περίμεναν. Κοίταξα το φάκελο, μετά τον πατέρα μου, μετά την ώρα που ισορροπούσε στο ισχύο του Μάρκους, πιάνοντας το σχοινί ενός μπαλονιού. Η έκφραση του πατέρα μου ήταν ζεστή, γεμάτη αυτοπεποίθηση. Το είχε οργανώσει τέλεια, μια δημόσια στιγμή, περικυκλωμένη από μάρτυρες που είχαν συνηθίσει στη γλώσσα της συγχώρεσης. Πίστευε ότι δεν θα έλεγα όχι μπροστά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Το υπολόγιζε. «Όχι εδώ», είπα. «Δεν σήμερα. Είναι τα γενέθλια της κόρης μου». Ο Γκάρι χαμογέλασε και πήρε το φάκελο. «Φυσικά, σίγουρα. Θα κανονίσουμε μια συνάντηση». Το είπε σαν να ήταν τίποτα. Μια μικρή καθυστέρηση. «Ένα rain check». Αλλά παρατήρησα το πρόσωπο της Τζολίν και η μάσκα της γλίστρισε για μισό δευτερόλεπτο. Κάθισε κοντά στη μητέρα μου και ψιθύρισε αρκετά δυνατά. «Σου είπα ότι θα καθυστερήσει». Άκουσα κάθε λέξη. Δεν αντέδρασα. Πήρα το μαχαίρι του κέικ. Έκοψα το γενέθλιο κέικ της Νόρα σε ίσες τετράγωνες μερίδες και σέρβιρα σε κάθε άτομο στο τραπέζι ένα κομμάτι συμπεριλαμβανομένου του πατέρα μου. «Κέικ», είπα, κρατώντας το πιάτο του. Το πήρε. Δεν είχε επιλογή. Ο Μάρκους μου έριξε μια ματιά από την απέναντι πλευρά της αυλής, μου έδωσε το μικρότερο νεύμα, το είδος που λέει τα πάντα χωρίς λέξη. Το υπόλοιπο πάρτι συνεχίστηκε. Η Νόρα έσπασε κέικ στα μαλλιά της. Οι άνθρωποι τραγουδούσαν. Και ο φάκελος αυτός, ο μανιλάς, καθόταν στη σακίδιο του πατέρα μου σαν μια χειροβομβίδα που δεν είχε εκραγεί. Τώρα, χρειάζομαι να κάνεις κάτι για μένα. Αν έχεις ποτέ κάποιον στην οικογένειά σου να χρησιμοποιεί μια γιορτή, γενέθλια, αργία ή συγκέντρωση για να σε ευνηδιάσει με την ατζέντα του, γράψε «Ήμουν εκεί» στα σχόλια, γιατί χρειάζεται να ξέρω ότι δεν είμαι ο μόνος. Και αν αυτή η ιστορία σε αγγίζει κοντά στο σπίτι, παρακαλώ μοιράσου την με κάποιον που χρειάζεται να την ακούσει. Τώρα, άσε να σου πω τι έκανα στη συνέχεια.
Το πάρτι τελείωσε στις 4. Μέχρι τις 4:30 όλοι είχαν φύγει. Ο Μάρκους άφησε την ώρα για ύπνο. Εγώ κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας με το τηλέφωνό μου και άνοιξα τη φωτογραφία που είχα τραβήξει με το έγγραφο μέσα σε αυτό το φάκελο. Την τράβηξα όταν ο πατέρας μου πήγε στην τουαλέτα λίγο πριν φύγει. Το πρωί της Κυριακής οδήγησα στο σπίτι του Ρίτσαρντ με τη φωτογραφία στην οθόνη. Τον μελέτησε στο γραφείο του και με τα γυαλιά ανάβαλα στη μύτη του, το καφέ να κρυώνει δίπλα στον αγκώνα του. «Είναι μια αποποίηση ευεργετηθέντα», είπε. «Αν υπογράψεις αυτό, παραιτείσαι εθελοντικά από την κατάσταση του βασικού δικαιούχου στον OERA που κληρονόμησε η Ρουθ. Τα χρήματα θα περάσουν στον εφεδρικό δικαιούχο, τον πατέρα μου, τον πατέρα σου». Καθώς κάθισα στην καρέκλα απέναντί του. «Άρα, αν υπογράψω, παίρνει τα πλήρη 280.000. Σωστά. Θα τα εντάξει στο δικό του συνταξιοδοτικό σχέδιο και θα τα χρησιμοποιήσει για να χρηματοδοτήσει την πρόωρη σύνταξή του. Βάσει όσα μου έχεις πει για την ηλικία και το χρονοδιάγραμμα, αυτό είναι το κεντρικό σημείο του οικονομικού του σχεδίου. Και αν δεν υπογράψω, τα χρήματα παραμένουν ορισμένα σε εσένα. Δεν μπορεί να τα έχει πρόσβαση, δεν μπορεί να τα επαναπροσανατολίσει. Δεν υπάρχει νομικό μέσο να αναγκάσει το χέρι σου. Τι γίνεται με τη σύνταξή του?» Ο Ρίτσαρντ έβγαλε τα γυαλιά του και τα άφησε στο γραφείο. Το IRA που βασίζονταν δεν υπάρχει πια για αυτόν. Αν προσπαθήσει να έχει πρόσβαση στα χρήματα με άλλους τρόπους, θα αντιμετωπίσει φόρους υποχρεωτικής διανομής και ποινές πρόωρης ανάληψης. Το χρονοδιάγραμμα της σύνταξής του καταραίει. Μιλάμε για χρόνια επιπλέον εργασίας. Γέρνοντας πίσω στην καρέκλα, κοίταξα το ταβάνι. Ολόκληρη η σύνταξή του βασίστηκε στα χρήματα που άφησε η γιαγιά μου σε μένα, είπα, χωρίς ποτέ να με ρωτήσει. Ακριβώς αυτό έκανε. Και μετά με απαρνήθηκε. Ο Ρίτσαρντ απλώς με κοίταξε. Δεν χρειάστηκε να πει τίποτα άλλο. Δεν αποφάσισα αμέσως. Θέλω να το ξέρεις αυτό. Πήγα σπίτι και το σκέφτηκα για 3 ημέρες. Αναπαρήγαγα τις συζητήσεις στο μυαλό μου. Αυτές που ήταν υπέρ του υπογραφής και αυτές που ήταν κατά. Αν υπέγραφα, ο πατέρας μου θα έπαιρνε τα χρήματα και θα εξαφανιζόταν ξανά. Η συμφιλίωση, το πάρτι γενεθλίων, τα μηνύματα «μου λείπεις», όλα θα εξαφανίζονταν τη δεύτερη που το στυλό του θα άγγιζε το δελτίο κατάθεσης. Αλλά θα με άφηνε ήσυχη. Η πίεση θα σταματούσε. Αν δεν υπέγραφα, θα ήμουν ο λόγος που η σύνταξή του διαλύθηκε. Έτσι θα το παρουσίαζαν. Ο Γκάρι σχεδίασε το μέλλον του με χρήματα που δεν ήταν δικά του. Θα ήταν η Τέσσα που τιμωρούσε τον δικό της πατέρα. Κάθισα στην πίσω βεράντα μετά το ύπνο της Νόρα. Ο Μάρκους μου έφερε ένα φλιτζάνι τσάι και κάθισε στη άλλη καρέκλα. «Ό,τι κι αν αποφασίσεις, είμαι μαζί σου», είπε. «Το ξέρω. Χωρίς πίεση από εμένα. Το ξέρω κι αυτό. Πήγε μέσα». Εγώ έμεινα έξω, παρατηρώντας τα φωσφοριζέ έντομα να αναβοσβήνουν στη αυλή. Σκέφτηκα το χέρι της γιαγιάς Ρουθ που μου έσφιγγε το χέρι. «Κας μην αφήσεις κανέναν να σου πει ότι ανήκει σε αυτούς». Σκέφτηκα 6 λέξεις σε μια οθόνη. 730 μέρες τίποτα. Ένας μανιλάς δίπλα στην τούρτα γενεθλίων της κόρης μου. Και σκέφτηκα 29 χρόνια να λέω ναι. 29 χρόνια να εμφανίζομαι, να οδηγώ 2 ώρες, να αγοράζω δώρα που δεν μπορούσα να αντέξω, να αναδιαμορφώνω τη ζωή μου, ώστε ο πατέρας μου να νιώθει ότι είναι υπεύθυνος. Και η μία φορά που είπα όχι, μία φορά με διαγράψε με ένα μήνυμα κειμένου. Τελείωσα το τσάι μου. «Δεν θα υπογράψω», είπα στον άδειο κήπο. Δεν ήθελα εκδίκηση. Ήθελα απλώς να σταματήσω να είμαι αυτός που όλοι στηρίζονταν για να υποκύψει. Ο πατέρας μου κανόνισε τη συνάντηση για μια Πέμπτη το πρωί στις 10 η ώρα. Το γραφείο του δικηγόρου του στο κέντρο της Λάνκαστερ, ένα χοντρό τούβλινο κτίριο με μια αυλή γεμάτη φορτηγά και μια υποδοχή που έμοιαζε σαν να ήταν εκεί από την εποχή του Κάρτερ. Ο Γκάρι με πήρε το βράδυ πριν για επιβεβαίωση. «Μια σύντομη συνάντηση, 30 λεπτά. Μετά θα πάμε για φαγητό. Θα σε ενημερώσω», είπα. Πέμπτη πρωί, 10 η ώρα. Ήμουνα στο σπίτι. Η Νόρα ήταν στη σούσουρα της, κλωτσώντας ένα τυπωμένο καγκουρό. Ο Μάρκους ήταν στη δουλειά. Ο βραστήρας χτύπησε. Έριξα ένα φλιτζάνι και κάθισα. Το τηλέφωνό μου ήχησε στις 10 και 5. «Γκάρι, είμαστε εδώ». «Πού είσαι?» Πήρα μια γουλιά καφέ, έβαλα το τηλέφωνο κάτω. 10. Άλλος ήχος. «Γκάρι 4, 10 και 15. Μια κλήση την άφησα να πάει στον τηλεφωνητή. 10 και 18, η Τζολίν έγραφε: «Ο πατέρας σου κάθεται εδώ περιμένοντάς σε. Μην το κάνεις αυτό». 10 και 20, ξανά ο Γκάρι: «Όλοι μας περιμένουμε εσένα». Μπορούσα να το φανταστώ. 3 άτομα σε αυτό το μικρό συνεδριακό δωμάτιο. Ο πατέρας μου με το καλό πουκάμισο, η Τζολίν με την τσάντα στην αγκαλιά και το σαγόνι τεντωμένο, ο δικηγόρος με τα έγγραφα απλωμένα στο τραπέζι, ένα στυλό τοποθετημένο ακριβώς δίπλα στη γραμμή υπογραφής. Το είχαν ξαναπροβάρει, είχαν οδηγήσει 40 λεπτά, είχαν κλείσει το πρωί και περίμεναν να μπω εγώ από την πόρτα, γιατί στη δική τους εκδοχή πάντα περνούσα από την πόρτα. Πήρα το τηλέφωνό μου.
Ο πατέρας μου καθόταν στο γραφείο ενός δικηγόρου, κοιτάζοντας την οθόνη του, απόλυτα βέβαιος ότι η κόρη του θα εμφανιζόταν γιατί πάντα είχε, γιατί πάντα υποχωρούσε, γιατί ήταν η Τέσσα, και η Τέσσα είπε ναι. Άνοιξα τη συζήτηση στο μήνυμα και άρχισα να πληκτρολογώ 4 λέξεις. Δεν θα υπογράψω. Πάτησα αποστολή. Άφησα το τηλέφωνο στο πάγκο και επέστρεψα στον καφέ μου. Σε αυτό το συνεδριακό δωμάτιο, 40 λεπτά μακριά, το τηλέφωνο του πατέρα μου χτύπησε. Ξέρω τι συνέβη μετά, γιατί ο Κάιλ μου το είπε αργότερα, όχι για να με βοηθήσει, αλλά επειδή δεν μπορούσε να το κρατήσει μέσα του. Ο Γκάρι διάβασε το μήνυμα. Το πρόσωπό του αρχικά δεν άλλαξε. Απλά κοίταζε την οθόνη σαν να ήταν σε μια γλώσσα που δεν αναγνώριζε. Η Τζολίν έσκυψε. «Τι είπε?» Γύρισε το τηλέφωνο προς το μέρος της. Το διάβασε, μετά κοίταξε το δικηγόρο και μετά πάλι τον Γκάρι. «Αυτό είναι?» είπε. 4 λέξεις. Ο δικηγόρος κοίταξε την οθόνη, έκλεισε το φάκελο στο τραπέζι και τράβηξε το στυλό του. «Χωρίς την υπογραφή της, κύριε Μάγερς, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Η οριστική επιλογή δικαιούχου ισχύει. Ο Γκάρι με πήρε τηλέφωνο. Δεν απάντησα. Ήρθε ξανά. Κλειστό μήνυμα. 3η φορά. Κλειστό μήνυμα και μετά ένα μήνυμα κειμένου. Τέσσα, σε παρακαλώ. Είναι σοβαρό?» Το διάβασα ενώ η Νόρα μασούσε μία πιπίλα στην αγκαλιά μου. Άφησα το τηλέφωνο κάτω. Δεν απάντησα. Μου έστειλε άλλα 3 μηνύματα μέσα στην επόμενη ώρα, κάθε ένα πιο απελπισμένο από το προηγούμενο. «Μπορούμε τουλάχιστον να μιλήσουμε γι' αυτό? Είμαι ο πατέρας σου, Τέσσα. Θα το μετανιώσεις αυτό?» Δεν απάντησα σε κανένα. Με απέρριψε με 6 λέξεις. Απάντησα με 4 και νομίζω πως ήταν περισσότερο από γενναιόδωρο. Ο Μάρκος ήρθε σπίτι εκείνο το βράδυ και με βρήκε στον καναπέ. Η Νόρα κοιμόταν στο στήθος μου. «Πήγες?» ρώτησε. «Όχι», του είπες. 4 λέξεις. Καθάρισε δίπλα μου και έβαλε το χέρι του στο γόνατό μου. «Πώς αισθάνεσαι?» Κοίταξα κάτω στην Νόρα, τη μικροσκοπική γροθιά της τυλιγμένη γύρω από το γιακά μου. «Έχω τελειώσει», είπα. «Έχω τελειώσει». Οι συνέπειες ήταν οικονομικές, μηχανικές και άμεσες. Ο δικηγόρος του Γκάρι το εξήγησε σε αυτόν την ίδια απόγευμα. Ο Κάιλ μου το είπε και αυτός μήνες αργότερα, σε μια συζήτηση που θα φτάσω. Χωρίς την υπογραφή μου, το κληρονομούμενο IRA παρέμενε στο όνομά μου. Ο Γκάρι δεν μπορούσε να έχει πρόσβαση στα χρήματα, δεν μπορούσε να τα ανακατευθύνει, δεν μπορούσε να κάνει ένσταση. Η επιλογή δικαιούχου ήταν αδιαπραγμάτευτη. Η γιαγιά Ρουθ το είχε διασφαλίσει αυτό. Ο Γκάρι είχε σχεδιάσει να συνταξιοδοτηθεί στα 60. Ήταν 58. Το σχέδιό του ήταν απλό. Συνδυάζει κοινωνική ασφάλιση, μια μικρή σύνταξη από το εργοστάσιο και το ERA, περίπου $280,000 για να καλύψει τα έξοδά του από τα 60 και μετά. Χωρίς το IRA, τα μαθηματικά έσπασαν. Όχι, λυγίστηκαν, έσπασαν. Ο δικηγόρος του είπε ότι θα έπρεπε να δουλέψει τουλάχιστον 7 χρόνια ακόμα για να καλύψει την έλλειψη. 7 χρόνια σε ένα εργοστάσιο που είχε ήδη κόψει τις ώρες του μία φορά. 7 χρόνια στα 58 με κακούς γόνατους και μια πλάτη που κροταλίζει κάθε πρωί. Πήγε ξανά στη δουλειά την επόμενη Δευτέρα, όχι στη παλιά του θέση που είχε καλυφθεί. Έλαβε ρόλο επιβλέποντα γραμμής, χαμηλότερο μισθό, μεγαλύτερες ώρες, αναφέροντας σε έναν άνδρα 15 χρόνια νεότερο. Η Τζολίν δεν το πήρε καλά. Είχε παντρευτεί τον Γκάρι με μια συγκεκριμένη αντίληψη για το πώς θα έμοιαζε το μέλλον τους. Πρόωρη σύνταξη, ταξίδια, πιο αργός ρυθμός. Αυτό το μέλλον τώρα είχε μια 7ετή καθυστέρηση. «Δεν μπορούμε να κάνουμε αγωγή?» ρώτησε η Τζολίν το δικηγόρο. Ο Κάιλ είπε ότι ο δικηγόρος δεν σταμάτησε καν. «Να κάνουμε αγωγή γιατί?» Ο λογαριασμός δεν ήταν ποτέ δικός του. 5 λέξεις που ταιριάζουν με το βάρος των δικών μου 4. Εκείνο το βράδυ, σύμφωνα με τον Κάιλ, ο Γκάρι καθόταν στο φορτηγό του στο δρόμο για 45 λεπτά. «Μηχανή σβηστή!» Δεν μπήκε μέσα. Η Τζολίν παρακολουθούσε από το παράθυρο της κουζίνας. «Δεν παίρνω ευχαρίστηση από αυτή την εικόνα. Απλώς θέλω να ξέρεις ότι συνέβη». Οι κλήσεις ξανάρχισαν. Αλλά αυτή τη φορά ήταν διαφορετικές. Χωρίς ζεστασιά. Όχι, Τέσση. Απλά πανικός ντυμένος ως ενοχή. Η μητέρα μου κάλεσε πρώτη. «Τέσσα, τι έκανες?» «Ο πατέρας σου είναι καταστραμμένος. Θα το καταλάβει. Είχε 2 χρόνια να ζητήσει συγγνώμη». «Δεν αφορά μια συγγνώμη αυτό. Αφορά το μέλλον του. Αφορά τα λεφτά της γιαγιάς Ρουθ, μαμά. Τα λεφτά που άφησε σε μένα. Σιωπή και μετά είσαι σκληρή. Εγώ είμαι ειλικρινής. Υπάρχει διαφορά». Κρέμασε. Ο τελευταίος ήχος που άκουσα ήταν ένας κουρασμένος αναστεναγμός. Αυτός που έρχεται ακριβώς πριν από τα δάκρυα ή την οργή. Δεν μπορούσα να διακρίνω ποιο ήταν. Ο Κάιλ κάλεσε την επόμενη μέρα. «Θα αφήσεις πραγματικά τον μπαμπά να χάσει τα πάντα λόγω μιας έχθρας?» «Δεν είναι έχθρα, Κάιλ. Είναι απόφαση». «Το ίδιο πράγμα?» «Όχι, δεν είναι. Μία έχθρα είναι να θέλεις κάποιον να υποφέρει.
Μία απόφαση είναι να επιλέγεις να μην συμμετέχεις. Δεν τον τιμωρώ. Απλώς δεν τον βοηθάω πια. Δεν είχε απάντηση σε αυτό. Η θεία Πάτη τηλεφώνησε κλαίγοντας. Η γιαγιά σου δεν θα ήθελε ποτέ αυτό. Η γιαγιά Ρουθ άφησε αυτά τα λεφτά σε εμένα, θεία Πάτη. Όχι σε αυτόν. Με διάλεξε ειδικά εμένα. Η Πάτη σιώπησε. Σχεδόν άκουγα τη σκέψη να σχηματίζεται. Την επίγνωση ότι η Ρουθ δεν το άφησε τυχαία σε εμένα ως δικαιούχο. Το έκανε επίτηδες επειδή ήξερε. Η τελευταία κλήση ήρθε από την θεία Μπρέντα. Αυτή που έστειλε μήνυμα. Η γιαγιά σου θα ντρεπόταν για σένα την ημέρα πριν το γάμο μου. Αυτή τη φορά η φωνή της ήταν πιο μικρή. Η Ρουθ όντως το άφησε απευθείας σε εσένα. Το έκανε. Όχι στον Γκάρι. Όχι στον Γκάρι. Μια μεγάλη σιωπή. Άκουγα ένα χτύπο ρολογιού στο τέλος της. Δεν το ήξερα αυτό. Είπε. Δεν ρώτησες. Είπα. Πριν από 2 χρόνια, όταν μου έστειλες μήνυμα, δεν ρώτησες και γι' αυτό. Κρέμασε χωρίς να πει αντίο. 3 εβδομάδες μετά τη συνάντηση, αυτό δεν συνέβη. Ο πατέρας μου κάλεσε μια τελευταία φορά. Ήταν αργά, σχεδόν 9. Η Νόρα κοιμόταν. Ο Μάρκος έβλεπε μπέισμπολ στο σαλόνι. Εγώ φόρτωνα το πλυντήριο πιάτων, κοίταξα την οθόνη. Γκάρι Μάγκερς. Πήρα την Τέσσα. Γεια σου, μπαμπά. Η φωνή του ήταν διαφορετική, ξεκαθαρισμένη. Χωρίς γοητεία, χωρίς ψευτοπαρατσούκλια, χωρίς γωνία. Απλώς ένας άνδρας στην άλλη άκρη μιας γραμμής που έμοιαζε κουρασμένος. Έκανα ένα λάθος, είπε. Δεν έπρεπε να στείλω αυτό το μήνυμα. Ποιο μήνυμα? Εκείνο που με απέρριψες ή εκείνο που μου ζήτησες να υπογράψω? Σιωπή αρκετή ώστε να ακούσω το κουδούνι του πλυντηρίου να κλικάρει πίσω μου. Και τα 2, είπε. Έγιρα στον πάγκο. Μέρος μου, το 14χρονο μέρος, το μέρος που ακόμα θυμόταν το πώς με βοηθούσε με την άλγευρα, ήθελε να πει κάτι απαλό, αλλά το υπόλοιπο μέρος μου είχε περάσει 2 χρόνια να γίνεται κάποιος που δεν λυγίζει. Τότε καταλαβαίνεις γιατί δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Είμαι ο πατέρας σου, Τέσσα. Εσύ επέλεξες να μην είσαι. Για 2 χρόνια επέλεξες την εκδοχή της Τζολίν για εμένα, αντί για ένα 30 δευτερολέπτων τηλεφώνημα. Άφησες τη μαμά και τον Γκάιλ και τις 3 θείες να φορτώσουν χωρίς να διορθώσεις κανέναν τους. Και μετά γύρισες πίσω, όχι επειδή σου έλειψε η κόρη σου, αλλά επειδή χρειαζόσουν την υπογραφή της. Δεν διαφώνησε. Απλά ανέπνευσε. Ελπίζω να καταφέρεις να βρεις την άκρη στη σύνταξη, μπαμπά. Πραγματικά το ελπίζω. Αλλά δεν είμαι το εναλλακτικό σου σχέδιο. Τέσσα, καληνύχτα. Έκλεισα το τηλέφωνο και στέγνωσα τα χέρια μου με την πετσέτα πιάτων. Ο Μάρκους εμφανίστηκε στην πόρτα της κουζίνας. Ήταν αυτός. Ναι, είσαι καλά. Κρέμασα την πετσέτα στη λαβή του φούρνου, ευθυγράμμισα τις άκρες και την ίσιοσα. Ναι, είπα. Είμαι καλά. Κίνησε το κεφάλι και επέστρεψε στο παιχνίδι του. Τέλειωσα τα πιάτα. Αυτό είναι που συνέβη στον πατέρα μου. Θα σου το πω γιατί η ιστορία δεν λειτουργεί χωρίς αυτό. Και επειδή σου υποσχέθηκα την αλήθεια, ακόμα και τα μέρη που δεν αισθάνονται καλά. Ο Γκάρι επέστρεψε στη δουλειά full time στο εργοστάσιο. Η θέση που πήρε πλήρωνε $19 την ώρα λιγότερα από όσα έβγαζε πριν παραιτηθεί για πρόωρη σύνταξη. Ήταν 58 χρονών και στεκόταν σε μια παραγωγική γραμμή για 10 ώρες την ημέρα υπό την επίβλεψη ενός 33χρονου με γραφική και πτυχίο διοίκησης. Η σύνταξή του στα 60 είχε εξαφανιστεί. Ο σύμβουλός του τον είχε πει ότι τα 65 ήταν το ελάχιστο, ίσως και τα 67, ανάλογα με την απόδοση της αγοράς και πόσο καιρό μπορούσε να συνεχίσει να δουλεύει. Η Τζολέν, που είχε προσδοκία ζωής γεμάτη ταξίδια και ελευθερία μέχρι τα 50, άρχισε να κάνει τα μαθηματικά σε ένα εισόδημα εργοστασίου συν 4 παιδιά που εξακολουθούσαν να χρειάζονται πράγματα. Ο Κόιν ήταν 21, αλλά εργαζόταν με μερική απασχόληση. Η Άμπερ ετοιμαζόταν να ξεκινήσει κολέγιο κοινότητας. Ο Τάιλερ χρειαζόταν σιδεράκια. Η Λίλι ήθελε ένα νέο τηλέφωνο. Η συζήτηση άρχισε. Ο Κάιλ μπορούσε να τους ακούσει μέσα από τους τοίχους. «Αν δεν είχε στείλει αυτό το μήνυμα», είπε μια νύχτα η Τζολέν, σύμφωνα με τον Κάιλ, «όλα αυτά δεν θα είχαν συμβεί». «Μου είπες να το στείλω», είπε ο Γκάρι. «Σου είπα να μιλήσεις μαζί της. Εσύ επέλεξες να καείς τη γέφυρα. Ενδιαφέρον, δεν είναι?» Η ίδια γυναίκα που ψιθύρισε «Είπα πως θα σταματήσει τη γενέθλια γιορτή της κόρης μου». Τώρα ξαναγράφει την ιστορία στο δείπνο του πατέρα μου. Η Τζολέν δεν ήθελε λογοδοσία. Ήθελε μια εκδοχή των γεγονότων όπου αυτή ήταν το λογικό άτομο και ο Γκάρι ο ηλίθιος που τα κατέστρεψε όλα. Δεν χαίρομαι που ο πατέρας μου δουλεύει σε εργοστάσιο στα 58. Δεν γιορτάζω την απογοήτευση της Τζολέν, αλλά δεν δημιούργησα τίποτα από αυτά. Έστειλε το μήνυμα. Εκείνη άναψε το σπίρτο. Απλά σταμάτησα να σβήνω τις φωτιές τους. Η μάνα μου το ένιωσε μετά. Για χρόνια, ο Γκάρι πλήρωνε την ασφάλεια υγείας της Νταϊάν μέσω μιας συνέχειας κόμπρα από το εργοστασιακό του πλάνο. Δεν ήταν charity. Ήταν η ήσυχη συμφωνία που διατηρούσαν από τον χωρισμό. Δεν ζήτησε διατροφή. Κάλυπτε τις ασφαλιστικές της εισφορές. Όλοι διατηρούσαν την εικόνα.
Όταν η οικονομική πίεση έφτασε, ο Γκάρι το σταμάτησε έτσι απλά. Χωρίς προειδοποίηση, χωρίς συζήτηση. Η Νταϊάν έλαβε ένα γράμμα από την ασφαλιστική εταιρεία τον Οκτώβριο που την ενημέρωνε ότι η κάλυψή της είχε διακοπεί, ήταν 55 ετών, είχε υψηλή αρτηριακή πίεση, θηροειδή και κανένα εργοστασιακό πλάνο. Η αγορά ασφαλίστρων στη ζήτηση με την υγεία της θα κόστιζε πάνω από $900 το μήνα. Η ηρωνία ήταν βαριά ακόμα και από απόσταση. Η μάνα μου είχε πάρει το μέρος του Γκάρι απέναντί μου. Μου είπε να ζητήσω συγγνώμη. Είχε επιλέξει τη χρηματοοικονομική της διευθέτηση πάνω από τη δική της κόρη. Και τώρα ο άνθρωπος που είχε προστατεύσει την είχε αφήσει μόνη τη στιγμή που τα χρήματά του έγιναν δύσκολα. Μου έστειλε μήνυμα 3 εβδομάδες μετά που έχασε την κάλυψή της. Έπρεπε να σε στηρίξω. 5 λέξεις. Τις διάβασα καθισμένη στο πάτωμα του βρεφικού σταθμού της Νόρα, ενώ η κόρη μου κοιμόταν στην κούνια από πάνω μου. Τις διάβασα 3 φορές. Δεν απάντησα. Όχι επειδή ήθελα να υποφέρει, αλλά επειδή δεν ήμουν έτοιμη. Μια συγγνώμη που έρχεται μόνο αφού έρθουν οι συνέπειες δεν είναι το ίδιο με μια συγγνώμη που δίνεται όταν κοστίζει κάτι. Η μάνα μου τώρα ήταν συγχωρεμένη, επειδή το να κάνει λάθος τελικά έγινε ακριβό. Ο Μάρκους με ρώτησε εκείνο το βράδυ αν θα απαντούσα. Κάποτε, είπα. Ίσως, αλλά όχι σήμερα. Όχι σήμερα. Χαϊφιλήθηκε στο κεφάλι μου και πήγε να δει την ώρα. Έμεινα στον καναπέ, κρατώντας το τηλέφωνό μου, διαβάζοντας αυτές τις 5 λέξεις μια ακόμα φορά πριν το βγάλω. Ο Κάιλ ήταν αυτός που δεν περίμενα. Όταν ο Γκάρι έσφυγε τη ζώνη, ο Κάιλ το ένιωσε αμέσως. Η επιδότηση ενοικίου χάθηκε. Η ασφάλεια του φορτηγού που είχε συνυπογράψει ο Γκάρι ακυρώθηκε. Στα 28, ο μικρότερος αδερφός μου βρέθηκε να στέκεται σε ένα στούντιο διαμέρισμα στο Ρέινολτσμπουργκ, πληρώνοντας μόνος του ενίκιο για πρώτη φορά στη ζωή του, τρώγοντας κατεψυγμένα μπουρίτος και προσπαθώντας να καταλάβει πού πήγαιναν τα λεφτά του κάθε μήνα, με πήρε Δεκέμβριο. Χιόνι στο έδαφος. Η Νόρα τότε κουτσάλιαζε, τραβώντας τον εαυτό της κατά μήκος του καναπέ, σαν μικρός, αποφασισμένος εξερευνητής. «Τέσσα, πρέπει να πω κάτι. Εντάξει, συγγνώμη. Δεν το ακολούθησε με αλά. Δεν το εξήγησε ή μου ζήτησε να κάνω κάτι. Απλά το άφησε εκεί. Ήμουν αδειλός», είπε. «Ήξερα ότι αυτό που έκανε ο μπαμπάς ήταν λάθος και το είχα κάνει κι εγώ επειδή ήταν πιο εύκολο. Επειδή πλήρωνε τους λογαριασμούς μου και δεν ήθελα να αναστατώσω τα πράγματα. Δεν είναι δικαιολογία. Απλά συνέβη. Σιώπησα για πολύ καιρό. Το εκτιμώ, Κάιλ. Δεν σε ζητώ να διορθώσεις κάτι. Δεν σε ζητώ να υπογράψεις τίποτα. Ήθελα απλά να το ακούσεις από μένα». Το άκουσα. Και λυπάμαι για όσα είπα πριν από το γάμο σου. Τρούπωσες τα πάντα. Ήταν ανοησία. Θα έπρεπε να ήμουν εκεί. Ναι, θα έπρεπε. Άλλος ένας σιωπηλός χρόνος. Μπορούσα να ακούσω την αναπνοή του. Κάπου στο παρασκήνιο, ένας θερμοσύφωνας ενεργοποιήθηκε. «Μπορώ να συναντήσω την ώρα κάποια στιγμή?» ρώτησε. «Όχι με τον πατέρα. Όχι με κανέναν. Μόνο εγώ». Κοίταξα την κόρη μου που προσπαθούσε αυτή τη στιγμή να φάει μια κάλτσα. «Δώσε μου λίγον χρόνο», είπα. «Πάρε όση ώρα χρειάζεσαι». Έκλεισε το τηλέφωνο και για πρώτη φορά σε 2,5 χρόνια κάποιος στην οικογένειά μου ζήτησε συγγνώμη χωρίς να ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα. Οι θείες εξαφανίστηκαν. Η Πάτη, η Λίντα, η Μπέντζα, οι 3 γυναίκες που μου είχαν στείλει μήνυμα ώρες πριν από τον γάμο μου, καλώντας με εγωίστρια, ασυγχώρητη και απογοήτευση της νεκρής γιαγιάς μου, έμειναν εντελώς σιωπηλές. Χωρίς κλήσεις, χωρίς καρτ, χωρίς ήλιους Ανατολής Hallmark για συγχώρεση. Δεν τις κυνηγούσα. Δεν έστειλα κάποιο νικηφόρο μήνυμα ή ομαδικό μήνυμα, σου το είπα. Δεν ανάρτησα τίποτα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δεν χρειαζόταν. Η αλήθεια ταξίδευε από μόνη της. Ο Γκάρι είχε περάσει το προηγούμενο χρόνο λέγοντας σε όλους, στη λίγα του bowling, στους γείτονές του, στους άνδρες στο VFW, για το σχέδιό του για πρόωρη σύνταξη. Το είχε μιλήσει όπως κάποιοι άνδρες μιλούν για ένα σκάφος που σκοπεύουν να αγοράσουν κάποια στιγμή σύντομα, λίγο γύρω από τη γωνία. Όταν κάποια μέρα μετατράπηκε σε 7 ακόμη χρόνια στη γραμμή της εργοστασιακής παραγωγής, οι άνθρωποι ρωτούσαν ερωτήσεις και ο Γκάρι, που ποτέ δεν ήταν καλός στο να ψεύδεται υποπίεση, τους έλεγε αρκετά για να αυτοσυνθέσει η ιστορία. Μικρά κομμάτια και αποσπάσματα διέρευσαν μέσα από εκκλησιαστικές συναντήσεις, συζητήσεις στο σούπερ μάρκετ και το δίκτυο της μικρής πόλης που κινείται πιο γρήγορα από το Wi-Fi. Μέχρι το Φεβρουάριο, οι φίλες της θείας Μπρέντα στη πρώτη μεθοδιστική εκκλησία γνώριζαν όλη την εικόνα. Ο Γκάρι είχε αποκαλύψει το παιδί του μέσω μηνύματος πριν τον γάμο της. Είχε σιωπήσει για 2 χρόνια και τότε επέστρεψε μόνο όταν χρειαζόταν την υπογραφή της σε ένα οικονομικό έγγραφο και η κόρη του, αυτή που είχαν αποκαλέσει εγωίστρια, αρνήθηκε. Η θεία Μπρέντα συναντήθηκε με τη μητέρα του Μάρκους, Πατρίσια, στο Κρόγκερ στο Χέντερσον Road.
Η Πατρίσια δεν είπε λέξη γι' αυτό. Απλώς χαμογέλασε και ρώτησε πώς πάνε τα αελά της Μπρέντα. Η Μπρέντα, σύμφωνα με την Πατρίσια, πήγε άσπρη. Δεν οργάνωσα τίποτα από όλα αυτά. Δεν χρειαζόταν. Όταν χτίζεις την ιστορία σου πάνω σε ένα ψέμα, δεν χρειάζεται να σε χτυπήσει κανείς για να το ρίξει κάτω. Απλώς χρειάζεται χρόνος. Και τελικά, ακόμα και αυτοί που το παίζουν δυνατοί, αρχίζουν να αναρωτιούνται αν βρίσκονται στη λάθος πλευρά. 6 μήνες μετά το ανυπόγραφο έγγραφο, εδώ που βρίσκονται τα πράγματα, ακόμα δεν μιλάω με τον πατέρα μου. Δεν τον μισώ. Ή δεν εύχομαι κακά πράγματα για αυτόν. Απλώς δεν έχω μέρος για αυτόν στη ζωή μου τώρα. Όχι μέχρι να μπορέσει να με κοιτάξει και να δει την κόρη του, αντί για μια γραμμή υπογραφής. Η Τζολίν και εγώ έχουμε ανταλλάξει 0 λέξεις από τότε που η Νόρα είχε το πάρτι γενεθλίων της. Αυτό φαίνεται σωστό. Η μητέρα μου και εγώ εξακολουθούμε να είμαστε σε παύση. Το μήνυμά της: έπρεπε να σε στηρίζω. Βρίσκεται στο τηλέφωνό μου σαν σπόρος που δεν έχω αποφασίσει αν θα ποτίσω. Ίσως θα το κάνω, ίσως όχι. Αλλά όταν το κάνω, θα είναι επειδή είμαι έτοιμη, όχι επειδή με πίεσε. Ο Κάιλ και εγώ ανταλλάσσουμε μερικά μηνύματα, σύντομες φωτογραφίες του νέου του διαμερίσματος, μια ερώτηση για μια συνταγή, ένα σύνδεσμο για ένα αστείο βίντεο. Δεν είμαστε ακόμα κοντά, αλλά είναι ο μόνος που ζήτησε συγγνώμη χωρίς να ζητήσει κάτι, και αυτό έχει σημασία. Οι 3 θείες παραμένουν σιωπηλές. Δεν περιμένω να αλλάξει αυτό. Η Νόρα περπατά τώρα. Χοροπηδάει πάνω στο πάτωμα της κουζίνας και πιάνει το πόδι μου όταν θέλει να τη σηκώσω. Δεν έχει ιδέα ότι έχει έναν παππού που δεν έχει συναντήσει ποτέ. Μια μέρα θα χρειαστεί να το εξηγήσω αυτό, αλλά όχι ακόμα. Το IRA βρίσκεται στο όνομά μου. Ανέπαφο. Μεγαλώνει. Δεν έχω αποσύρει ούτε 1 λεπτό. Τα χρήματα της γιαγιάς Ρουθ είναι τώρα το ταμείο σπουδών της Νόρα. Αυτό αποφάσισα. Η γυναίκα που κρατούσε καραμέλες σαλάτσκον και μοίραζε ντομάτες σε χάρτινες σακούλες θα πληρώσει για την εκπαίδευση της εγγονής της. Αυτό φαίνεται σωστό. Κάθε Πέμπτη. Εξακολουθώ να βλέπω τον δόκτορα. Άντλερ. Νιώθεις ένοχος? Με ρώτησε πέρσι. Όχι, απάντησα. Νιώθω λυπημένη που έπρεπε να διαλέξω. Αλλά θα έκανα την ίδια επιλογή ξανά. Γιατί οι άνθρωποι θα σου πούν ότι η οικογένεια είναι τα πάντα. Και ίσως είναι. Όταν η οικογένεια σε αντιμετωπίζει σαν κάτι, ο πατέρας μου δεν έχασε τη σύνταξή του επειδή αρνήθηκα να υπογράψω ένα χαρτί. Την έχασε επειδή έκτισε ολόκληρο το μέλλον του πάνω στην υπόθεση ότι θα υποχωρούσα πάντα, ότι θα έλεγα πάντα ναι, ότι θα οδηγούσα 2 ώρες, θα αγόραζα το δώρο, θα έκοβα τα ονόματα, θα ανασχημάτιζα το γάμο μου, θα υπέγραφα το έγγραφο επειδή αυτό κάνει η Τέσσα. Πέρασα 29 χρόνια being η κόρη που έλεγε ναι. Το μόνο που χρειάστηκε ήταν ένα όχι για να μάθω ότι πραγματικά αξίζω για αυτούς. Και αυτό που έμαθα είναι ότι όταν κάποιος σου απευθύνεται μόνο επειδή χρειάζεται κάτι από σένα, αυτό δεν είναι αγάπη. Αυτό είναι ένα τιμολόγιο. Ο πατέρας μου δεν ήθελε σχέση. Ήθελε πρόσβαση. Η Τζολίν δεν ήθελε συμφιλίωση. Ήθελε το αφήγημα να αλλάξει υπέρ της. Η μητέρα μου δεν ήθελε ειρήνη. Ήθελε να πληρωθεί η ασφάλειά της. Και οι θείες δεν ήθελαν δικαιοσύνη. Ήθελαν να νιώθουν δίκαιες χωρίς να κάνουν καμία εργασία. Κάθε μία από αυτές είχε 2 χρόνια για να πάρει το τηλέφωνο και να πει «Λυπάμαι, έκανα λάθος, πες μου τι συνέβη». Κανείς δεν το έκανε. Επέστρεψαν όταν τα χρήματα τελείωσαν. Η γιαγιά Ρουθ το ήξερε. Καθόταν στην πολυθρόνα με σωληνάκι οξυγόνου στη μύτη, έσφιγγε το χέρι μου και μου έλεγε να μην αφήσω κανέναν να ισχυριστεί ότι μου ανήκει. Δεν εννοούσε μόνο τα χρήματα. Εννοούσε τον χρόνο μου, την ηρεμία μου, το δικαίωμά μου να πω όχι χωρίς να τιμωρηθώ γι' αυτό. Μου άφησε αυτόν τον λογαριασμό επειδή ήξερε ότι μία μέρα κάποιος στην οικογένεια θα προσπαθούσε να πάρει κάτι που δεν ήμουν διατεθειμένη να δώσω. Και ήθελε να έχω αποδείξεις. Ναι, όχι για την αξία μου, αλλά για τη δική της. Με εκτίμησε αρκετά για να με προστατεύσει από αυτούς. Σήμερα είναι Κυριακή. Κάθομαι στην πίσω βεράντα του μικρού μας σπιτιού στο Westerville. Ο κήπος είναι μικρός, περίπου 12 μέτρα μέχρι το φράχτη, αλλά η Νόρα τον αντιμετωπίζει σαν εθνικό πάρκο. Είναι έξω τώρα, σκύβει πάνω σε ένα κομμάτι χώματος, παίζει με κάτι με ένα ξύλινο ραβδί. Έχει την εστίαση του πατέρα της και την πεισματάρα φύση της γιαγιάς της. Ο Μάρκους είναι στην ψιστιέρα, γυρίζοντας μπέργκερ, διαφωνώντας με τη ξυλόσομπα. Ο Ρίτσαρντ και η Πατρίσια έφτασαν πριν από 20 λεπτά. Ο Ρίτσαρντ με ένα κουτί με ρίζα μπύρα. Η Πατρίσια με ένα μπολ κλεσλάου που έφτιαξε από την αρχή. Παρακολουθούν την ώρα να σκάβει από το πάτσιο. Αυτό είναι σαν την οικογένειά μου τώρα. Όχι η μεγαλύτερη, όχι η πιο φασαριόζα. Αλλά κάθε άτομο που κάθεται σε αυτή την αυλή επέλεξε να είναι εδώ. Κανείς δεν πιέστηκε. Κανείς δεν δωροδοκήθηκε. Κανείς δεν ήρθε με μια φάκελο μανίλα. Η Νόρα τρέχει και πιάνει το γόνατό μου με βρωμερά δάχτυλα. Πάνω, λέει. Την σηκώνω στην αγκαλιά μου. Μυρίζει γρασίδι και αντιλιακό και κάτι κολόδες που δεν θέλω να αναγνωρίσω. Ξέρεις τι έλεγε η γιαγιά Ρουθ? Ψιθυρίζω σε αυτήν. Κλείνει τα μάτια και με κοιτάζει. Έλεγε ότι το όχι είναι μια πλήρης πρόταση. Η Νόρα δεν έχει ιδέα τι λέω.
Απλώνει το χέρι της για το παγωμένο τσάι μου. Κουνάω το ποτήρι και φυλάω το μέτωπό της. Μια μέρα θα της μάθω τι σημαίνει αυτό. Ότι επιτρέπεται να θέτει όρια και να μην ζητά συγγνώμη γι' αυτό. Ότι μπορεί να αγαπήσει κάποιον και να πει ακόμα και όχι. Ότι η σιωπή όταν επιλέγεται δεν είναι ίδια με τη σιωπή όταν επιβάλλεται. Το όνομά μου είναι Τέσα Μάιερς. Είμαι 31 ετών. Είπα 4 λέξεις και το σχέδιο σύνταξης του πατέρα μου κατέρευσε, αλλά δεν τις είπα για να τον τιμωρήσω. Τις είπα επειδή για πρώτη φορά στη ζωή μου τις εννοούσα. Ευχαριστώ που μείνες μαζί μου μέσα από αυτήν την ιστορία. Αν σου προκάλεσε κάποιο συναίσθημα, είτε θυμό, ανακούφιση ή απλά μια ήσυχη, ναι, κι εγώ, θα ήθελα πολύ να το ακούσω. Ρίξε την ιστορία σου στα σχόλια. Και αν ξέρεις κάποιον που χρειάζεται να ακούσει ότι επιτρέπεται να πει όχι στην οικογένεια, μοιράσου αυτό το βίντεο μαζί του. Έχω συνδέσει 2 ακόμα ιστορίες στην περιγραφή που πιστεύω ότι θα σου ταιριάξουν. Πάτησε εγγραφή για να μην χάσεις την επόμενη. Είμαι η Τέσα και χαίρομαι που είσαι.